Νεφέλη μου, κοριτσάκι μου, γλυκό μου, κορίτσι. Μάτια μου, κοριτσάκι μου. Αγάπη μου, ησύχασε, εγώ είμαι εδώ. Ήρεμα. Μου ησύχασε. Λίγο νερό. Ήρεμα. Ποιος, Μάτια, ποιος. Έλα. Μη σε νοιάζει τίποτα τώρα, μη σε νοιάζει τίποτα. Με φέρει. Τίποτα, Μάτια μου, τίποτα. Πιες λίγο νεράκι, έτσι, μπράβο. Κι άλλο λίγο. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα νοσοκομείο να σε δει ένας γιατρός, εντάξει. Όχι, παπά, δεν μπορώ, δεν θέλω. Θα πει δεν θέλεις, Νεφέλη. Πονάς, Μάτια μου, εδώ. Όχι. Είσαι σίγουρη? Είπες ότι δεν θυμάσαι. Μπορεί να σε χτύπησε και να μην το κατάλαβες. Δεν ξέρω πώς μπήκε μέσα. Δεν κατάλαβα ότι ήταν μες στο σπίτι. Ήρθε κάποιος από πίσω μου και μου έκλεισε το πρόσωπο μου με ένα πανί και μετά ξύπνησα. Μην το σκέφτεσαι, μωρό μου, μην το σκέφτεσαι, καρδιά μου. Μη. Πες μου κάτι, Νεφέλη. Το πρόσωπό του το είδες καθόλου, κατάφερες να το δεις. Νεφέλη μου. Όχι. Έλα, πάει, πέρασε όμως τώρα. Τελείωσε, άστο, μην το σκέφτεσαι καθόλου. Μπαμπά, Μάτια μου. θέλω να πάμε σπίτι. Θα πάμε, καρδιά μου. Θα πάμε, κορίτσι μου, θα πάμε. Μπήκα στο σπίτι του Βασίλη. Η Νεφέλη ήταν μόνη της. Την κοίμησα και την έδεσα για να φανεί ότι κάποιος μπήκε για να κλέψει. Μετά τη φωτογράφησα με το κινητό της για να πιστέψει ότι σου λέω αλήθεια. Δεν θα έκανα ποτέ κακό στην Νεφέλη. Σε κανένα από τα παιδιά σου. Και ό,τι έκανα αναγκάστηκα να το κάνω. Επειδή ήσουν έτοιμη να ρίξεις το παιδί. Αλεξάνδρα, δεν μπορούσα να σε αφήσω να το κάνεις αυτό. Το βλέπεις, το καταλαβαίνεις. Δεν μπορούσα να σε αφήσω να το κάνεις. Θα μιλήσεις με την Νεφέλη, θα φτάσουμε στην Ιταλία.